παιδιά, Ντάθ εδώ, Ντάθ Channel, και θέλαμε να σας ενημερώσουμε σήμερα πως τη Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, μία από αυτές τις τρεις μέρες τέλος πάντων, θα βγάλουμε ένα vlog εξερεύνηση π.χ. βασικά περίπου στο παλιό θεατράκι της Εξονής. Αυτό βρίσκεται στην Άνω Γλυφάδα. Λοιπόν, αυτό προς το παρόν. Επίσης, το Σάββατο σας έχουμε ετοιμάσει ένα challenge που βγάλαμε από την Κάτω Γλυφάδα. Το challenge λέγεται Κικορκής και θα κάνουμε κορώνα γράμματα σε κάποια άκυρα κορίτσια και θα πρέπει, ξέρω εγώ, αν βγει κορώνα π.χ. να ρίξει ένα πεταχτό, ξέρω εγώ, σε αυτόν που θα παίζει εκείνη την ώρα, γιατί θα πηγαίνουμε με σειρά, να ρίξει ένα πεταχτό στα χείλη, ενώ αν πάει γράμματα να ρίξει μια σφαλιά. Ένα χαστούκι το ίδιο κάνει. Λοιπόν, ναι, αυτά. Να πω κάτι, αν μας λύσει το μάγουλο, είναι για μισό πόντο, ενώ στα χείλη κανονικά είναι για ένα. Ναι. Επίσης, αν φάμε άκυρο, συνεχίζει η σειρά κανονικά, δεν ξαναπαίζει ο ίδιος. Συνεχίζει ο επόμενος. Λοιπόν, το βιντεάκι θα ανέβει, είπαμε, το Σάββατο το βράδυ. Και ναι, θα είναι αρκετά μεγάλο, πιστεύω. Θα είναι κανένα 10 λεπτό, 15 λεπτό π.χ. Τουλάχιστον. Ναι. Θα κόψουμε και σκηνές κιόλας. Θα κόψουμε και διάφορες σκηνές, γιατί από ό,τι φαντάζομαι δεν βγει. Κοίτα, το βιντεάκι το έχουμε κάνει ήδη, αλλά έχουμε κόψει ήδη μερικές σκηνές, αλλά θέλει μεγάλη επεξεργασία, γιατί απλά, πώς να το εξηγήσω, κάναμε βίντεο 3 ώρων περίπου. Ήμασταν 3 ώρες έξω, 2. Περπατώσαμε σε μια συγκεκριμένη διαδρομή μόνο. Περπατώσαμε σε μια συγκεκριμένη διαδρομή και απλά δεν πρόκειται να ανεβάζουμε βίντεο 3 ώρων, γιατί ποιος θα κάτσει να το δει. Λοιπόν, απλά θα τα κόψουμε στο μοντάζ. Και τα περισσότερα είναι άκυρα κιόλας. Ναι, και τα περισσότερα, ναι, είναι. Οκ, τέλος πάντων. Αυτά από μας. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Κάντε ένα subscribe, ένα like, ένα share. Γεια σας. Έχω κάνει λάθη, Πες μου ποιος δεν είναι αμαρτωλός, ποιος ο λάθος, ποιος ο σωστός. Σε έχω καταλάβει, Αφού θες να γαμιέσαι διαρκώς, ποια αγάπη.